Λάμπρο, ξύπνα. Πρέπει να πάμε τα παιδιά στο σχολείο. Πάλι. Λάμπρο, φτιάξε το γάλα στο μωρό όσο εγώ ετοιμάζομαι. Εντάξει. Έλα παιδιά, ξυπνήστε. Έχετε σχολείο. Πω, χάλια το έχουν το δωμάτιο τους. 800 πράγματα έχουν μεταμένα στο πάτωμα. Μαρία, έλα να πιεις το γάλα σου. Μπαμπά, πρόσεξε, θα σπάσει την τσάντα μας. Είπα στη μαγείρισα να μας φτιάξει πρωινό για όλους. Της είπα να μας φτιάξει αυγά μάτια. Εντάξει, πάω να δω άμα το μωρό έπια το γάλα του. Έλα Μαρία, τελείωσε το γάλα σου. Πήραμε τις τσάντες μας. Πήραμε και το φρούτο μας. Φύγαμε για το σχολείο. Γεια σας. Καλό σχολείο, παιδιά. Μαρία, φτάσαμε στον παιδότοπο. Τι τυχερή που είσαι που έχεις παιδότοπο μέσα στο σπίτι σου. Να παίξουμε κάστρο. Ναι, έλα να παίξουμε. Έχει και ωραία τραμπάλα. Ναι, μη σκαρφαλώνετε, παιδιά, θα πέσετε. Ο Μάριος έπεσε. Κατερίνα, μπορείς να πας να δεις το Μάριο? Δεν μπορώ. Το μωρό έχει κάνει μια γιγάντια κουράδα. Παραλίγο να με πετύχει. Μην ανησυχείτε, ήρθα εγώ και το έπιασα το μωρό. Σταμάτα, μην κλαις, δεν έπεσες και από πολύ ψηλά. Όντως, το είδα, ήταν πολύ χαμηλά. Δεν έχεις ούτε μία μικρή γρατσονίτσα. Να παίξουμε τσουλήθλα. Ναι. Είναι η σειρά μου να κάνω κούνια. Κάνεις όλη την ώρα εσύ. 2 λεπτά. Δεν κάνω πολύ ώρα. Κυρία, το κοριτσάκι κάνει συνέχεια μόνο του και δεν μας αφήνει να κάνουμε κι εμείς. Σοφία, άφησε και τα άλλα παιδάκια να κάνεις. Δεν είναι όλος ο παιδικός δικός σου. Ουί, χαπ, ουί. Εγώ θα παίξω με το αυτοκινητάκι μου. Βρουμ. Μα καλά, τι έχετε κάνει εδώ πέρα? Με το που ήρθατε από το σχολείο πετάξατε όλα τα πράγματα στο πάτωμα και παίζετε. Γρήγορα για μπάνιο και μαζέψτε και τα πράγματά σας. Όχι. Για μπάνιο, γρήγορα. Όχι, φεύγουμε. Παιδιά, μην τρέχετε στις σκάλες. Προσοχή, θα χτυπήσετε. Γρήγορα στο μπάνιο. Πάμε να τις κρυφτούμε. Ναι. Παιδιά, το μπάνιο είναι από κάτω. Πού πάτε πάνω εσείς? Πάμε να πάρουμε τις παντόφλες μας. Καλά, έρχομαι κι εγώ, γιατί δεν σας έχω εμπιστοσύνη. Μα πού είναι αυτά τα παιδιά? Παιδιά, βγείτε έξω, σας ακούω. Άμα δεν έρθετε για μπάνιο, δεν θα έχει τηλεόραση. Καλά, ερχόμαστε. Μα πού πήγε ο Γιώργος, τον είδε κανείς? Εδώ είμαι, μπαμπά. Μα τι κάνεις εκεί μέσα βυθισμένος στην πανιέρα με τις σαπουνάδες? Κρύβομαι. Άντε τελείωνε, πρέπει να πάτε για ύπνο, έχετε σχολείο αύριο. Έχεις γεμίσει και σαπουνάδες όλο το πάτωμα. Κοίτα εδώ, οι σαπουνάδες έχουν χυθεί και θα φτάσουν στον κάτω όροφο σε λίγο. Είμαι ένας καρχαρίας. Άντε, πιείτε το γάλα σας όλοι γρήγορα και για ύπνο. Έχετε σχολείο αύριο. Ναι, μάμα! Λαμπρό, κοιμήθηκαν τα παιδιά μάλλον.
Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο μας. Να περιμένετε και καινούριο. Αντίο!